Καλησπέρα. Μετά το δυστυχώς επτοχεύσαμεν του 1893, μέσα σε 10 χρόνια, ένας στους 6 κατοίκους του τότε βασιλείου της Ελλάδας μετανάστευσε για Αμερική, Καναδά ή Αίγυπτο. Και ξανά, μετά το τέλος της κατοχής και του εμφυλίου, μέσα σε 25 χρόνια, πάνω από 1 εκατομμύριο Έλληνες, το 14% του πληθυσμού, μετανάστευσαν, οι περισσότεροι για Γερμανία. Νόμιζαμε πως από αυτή τη μοίρα έχουμε πια γλιτώσει. Αλλά να που γύρω μας σχηματίζεται σιγά σιγά ένα καινούργιο κύμα εξόδου. Και μια νέα γενιά που τίποτε δεν την είχε προετοιμάσει γι' αυτό, ακολουθεί με άλλο τρόπο τα βήματα των παππούδων της. Είναι μια κλασική περίπτωση brain drain, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Αιμορραγεί αυτή τη στιγμή επιστημονικά ο Νότος προς όφελος του Βορρά. Η πατρίδα μου ουσιαστικά με κυνήγησε. Μου είπε ότι ναι, χτύπα ξύλο. Αν πάθουν κάτι οι γονείς σου, θα μείνεις στον δρόμο, θα πεινάσεις. Οπότε πρέπει να φύγεις. Φύγε. Δεν γίνεται να μην νοσταλγείς την πατρίδα σου. Δεν γίνεται να μην νοσταλγείς τους ανθρώπους που έχεις αφήσει εκεί, την οικογένειά σου, τους φίλους σου, ακόμη και τα μέρη που σύχναζες. Αυτά είναι πάντα στο μυαλό σου. Η κόντρα σε όλα και ρηγή, τα άγρια πετούμενα δεν βρίσκουν πηγή. Δεν αντέχω της βολής τη σιγή. Και εδώ τον τόπο που έζησα τη φύγη, ρίχνω αλάτι στη βαθιά τους πληγή. Τάζομαι πρόσφυγας και σε καλό να μου βγει. Είμαι νοσταλγικός τύπος, θα ήθελα να γυρίσω. Στις αρχές έλεγα γυρνάω και αύριο, εντάξει, αλλά τις ξέρω τις συνθήκες, δηλαδή τι έχω να αντιμετωπίσω. Δεν έφυγα από τη μία μέρα στην άλλη. Θα ήθελα να γυρίσω, ναι, είμαι πολύ δεμένος με την πατρίδα μου, με τα άτομα μου λείπουν πάρα πολύ. Θα ήθελα να γυρίσω, εντάξει, θέλω να πιστεύω ότι είμαι περαστικός, έστω και αν αυτό κρατήσει κάποια χρόνια. Κολονία στις όχθες του Ρήνου. Η τέταρτη μεγαλύτερη πόλη της Γερμανίας γεμίζει τα τελευταία χρόνια και πάλι Έλληνες. Το 2011 περίπου 8.000 Έλληνες μετανάστευσαν για πρώτη φορά στη Γερμανία και άλλοι 4.000 περίπου επαναπατρισμένοι επέστρεψαν στη Γερμανία. Φέτος, το 2012, οι αφίξεις έχουν πολλαπλασιαστεί. Ο Βασίλης ήταν ένας από αυτούς. Έφτασε στην Κολονία το περασμένο καλοκαίρι, ψάχνοντας δουλειά. Περνούσα με το ποδήλατο και ρωτούσα άμα συστηνόμουν, έλεγα ποιος είμαι και ρωτούσα άμα χρειάζονται κόσμο, άμα ψάχνουν κάποιον υπάλληλο τέλος πάντων για τη θέση του μοντέρ, και στο τέλος έδινα και μια κάρτα που έβγαλα και τους πρότεινα άμα ήθελαν να στείλω το βιογραφικό. Κάπου βρήκα ανταπόκριση, στις περισσότερες εταιρείες ήταν πολύ ευγενικοί, μου έλεγαν ίσως, άφηναν ένα παράθυρο ανοιχτό. Από ό,τι φάνηκε στη συνέχεια ήταν περισσότερο θέμα ευγένειας και είχα ευτυχώς την τύχη χωρίς καν να δει το βιογραφικό που είχα, μόνο έτσι πώς συστήθηκα και πώς έβρεχε κιόλας και με είδε σε αυτή την κατάσταση, λέει το αφεντικό ότι με πήρε τηλέφωνο μετά από 3 ώρες και λέει παίρνα άμα είναι αύριο να συζητήσουμε. Βασίλης Οικονόμου. Γεννήθηκε στην Κοζάνη, σπούδασε φωτογραφία, κάμερα και μοντάζ. Είχε μείνει άνεργος τα τελευταία χρόνια. Είχα βαλτώσει, μας είπε. Έφυγε για την Κολονία χωρίς να έχει εξασφαλισμένη δουλειά. Με όπλο την ελπίδα ή την απελπισία. Η αρχή ήταν πολύ δύσκολη. Έφυγα καλοκαίρι, τη χειρότερη περίοδο για να καταλήψει την Ελλάδα, τέλη Αυγούστου. Ήρθα εδώ πέρα. Στην αρχή είσαι και λίγο τουρίστας, δεν αντιλαμβάνεσαι που βρίσκεσαι, για ποιο λόγο ήρθες. Όχι τόσο καλά όσο όταν αρχίσουν οι ουσιαστικές οικονομικές δυσκολίες. Δεν μπορείς να καλύψεις τα έξοδα, το νίκη, που δεν ξέρεις άμα και τον επόμενο μήνα θα καταφέρεις να είσαι εδώ όταν δεν υπάρχει κάτι σταθερό στην αρχή, και στη συνέχεια με το άγχος ότι πρέπει να βρω κάτι εδώ και τώρα. Δηλαδή θες να δεις μια ταινία, να πιεις μια μπύρα, έναν καφέ και δεν το απολαμβάνεις γιατί έχεις στο πίσω μέρος του κεφαλιού ότι τι κάνω, ας πούμε, εντάξει, κάθομαι και χασομεράω 2 ώρες ενώ πρέπει να βρω μια δουλειά. Τελικά ο Βασίλης
βρήκε δουλειά σε μια εταιρεία παραγωγής. Σύμβαση 15 μηνών που ελπίζει να γίνει μόνιμη. Εγώ πήγα το 1963, μόλις απολύθηκα από φαντάρος. Δεν υπήρχαν δουλειές, τίποτα. Δούλεψα λοιπόν σε ένα εργοστάσιο Νατουρέλα, λέγεται, όταν έβγαζε χημικά ποτά. Apfelsaft, Kirschwasser. Σε αυτό το εργοστάσιο πηγαίναμε κάθε πρωί, δίναμε παρόν. Άμα είχε δουλειά, μας κατάκανε. Αν δεν είχε, αύριο. Ξαναρχόσαστε. Και αυτό ήταν μαύρο. Μαύρα. Εγώ έμεινα 2,5 χρόνια χωρίς άδεια εργασίας στη Γερμανία. Ονομάζεται Γιώργος Κοζομπόλης. Γεννήθηκε σε ένα χωριό έξω από την Καλαμάτα. Έκανε την ίδια ακριβώς διαδρομή με τον Βασίλη, αλλά πριν 50 χρόνια. Το 1963. Κολονία, Μανχάιμ, Χαϊδελβέργη. Τότε είμαστε 480.000 Έλληνες στη Γερμανία. Αυτή ήταν η μετανάστευση της Γερμανίας. Αλλά δεν είχαμε το δικαίωμα μέχρι το 1981, που γίναμε πλήρη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να εξασκήσουμε κανένα επάγγελμα. Γκάσταρμπάιτα, εργάτης, σφραγίδα στο διαβατήριο, μόνο για εργασία. Ο Γιώργος, όπως και πολλοί άλλοι μετανάστες της γενιάς του, τα κατάφερε. Έκανε δική του δουλειά, ένα εστιατόριο στη Χαϊδελβέργη και ήταν πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας Χαϊδελβέργης. Επέστρεψε στην Ελλάδα το 1985. Αυτή η μετανάστευση που έγινε από την Ελλάδα σε οποιαδήποτε χώρα, η Αυστραλία ήταν, η Καναδάς, η Γερμανία, οπουδήποτε, έκανε πολύ μεγάλο καλό. Όλοι οι άνθρωποι που γυρίσανε μετά ήρθαν πολύ πιο διαφορετικά. Με διαφορετικό μυαλό, πιο συνεπείς, πιο καθαροί. Γενικά σε πολλά πράγματα. Θέλανε, δεν θέλανε, προσαρμοστήκανε. Μάθανε 5 πράγματα. Εδώ δεν μάθανε τίποτα. Βλέπω από τα παιδιά μου, δεν μαθαίνουν τίποτα. Το μετάνιωσες που γύρισες? Βεβαίως. Ακόμα και τώρα που είμαι στο τελευταίο στάδιο της ζωής μου. Μεγάλος είναι, δεν είμαι μικρός. Το μετάνιωσα πικρά. Αν ήμουν 10 χρόνια νεότερος, έφεγα αύριο το πρωί. Ο Γιώργος, ετών 72, μετανάστης του 63, της γενιάς των ανειδίκευτων εργατών, της γενιάς του Στέλιου Καζαντζίδη. Ο Βασίλης, ετών 29, μετανάστης του 2012, της γενιάς των μεταναστών με πτυχίο, ξένες γλώσσες και σελίδα στο Facebook. Εμείς είμαστε εργατικά χέρια, μόνο δουλειά, με τα χέρια. Δεν έχει πει και ό,τι γνώση και να έχετε. Τώρα είναι ανθρώποι μορφωμένοι, κομπιουτεράδες, να έχει να την προπαντάει, μορφωμένοι άνθρωποι. Έχουν περάσει 40 χρόνια από τότε που το τελευταίο κύμα μεταναστών έφτασε από την Ελλάδα στην πύλη κάποιου γερμανικού εργοστασίου. Από τα τέλη της δεκαετίας του 50 ως το 74, πάνω από 1 εκατομμύριο Έλληνες, το 14% του ελληνικού πληθυσμού, έφυγαν μετανάστες. Οι περισσότεροι, κοντά 700.000, στη Γερμανία. Εκείνες τις δεκαετίες ήταν κυρίως άνθρωποι με χαμηλά εκπαιδευτικά προσόντα. Πολλοί δεν είχαν τελειώσει το δημοτικό, ήταν μόνο απόφοιτοι του δημοτικού. Ενώ σήμερα είναι κυρίως, από ό,τι φαίνεται, άνθρωποι με ψηλά εκπαιδευτικά προσόντα, πολλοί πτυχιούχοι τριτοβάθμιας εκπαίδευσης που αναζητούν εργασία στο εξωτερικό. Δεν έχει τόσο δραματικό στοιχείο η σημερινή μετανάστευση και αυτό επειδή ένα μεγάλο μέρος των μεταναστών είναι επιστήμονες, έχουν δηλαδή διαλέξει την δουλειά τους. Βεβαίως υπάρχει η ίδια πίεση, αλλά δεν υπάρχει η ένταση της δομικής βίας όπως την γνωρίζαμε στη δεκαετία του 50, που ολόκληρα χωριά αναγκαζόντουσαν να εγκαταλείψουν το χωριό τους, την πατρίδα τους, για να εργαστούν εδώ οπουδήποτε. Αυτό το στοιχείο δεν υπάρχει. Δεν έχει τόσο δραματικό στοιχείο η σημερινή μετανάστευση. Όμως υπάρχουν τέτοιες τάσεις. Βλέπει δηλαδή κανείς και σήμερα απελπισμένους ανθρώπους με τεράστια χρέη στην Ελλάδα, οι οποίοι στην κυριολεξία κρύβονται. Δεν είναι σε θέση καν να δηλωθούν για μια νόμιμη εργασία, επειδή ακριβώς στην Ελλάδα έχουν τεράστια χρέη και τους κυνηγάει η δικαιοσύνη. Μια οικογένεια από τη Θεσσαλονίκη ήρθαν εδώ πέρα με τα μάξι τους και μου ήταν εδώ έξω δίπλα στο πάρκινγκ μέσα στο αυτοκίνητο 2-3 ημέρες, μέχρι να τους πάρει μια ηλικιωμένη κυρία στο σπίτι τους, να τους τακτοποιήσει μέχρι να τακτοποιηθούν για δουλειά.
Βόνη ήταν η πρωτεύουσα της Ομοσπονδιακής Γερμανίας μέχρι την πτώση του τείχους και την επανένωση των δύο Γερμανιών. Σήμερα είναι και πάλι έδρα μιας καινούργιας ελληνικής παροικίας. 50 Έλληνες δουλεύουν στην εταιρεία Telecom της Βόνης. Πολύ περισσότεροι δουλεύουν σε νοσοκομεία, χημικά εργοστάσια, σε τράπεζες και εταιρείες λογισμικού. Πολλές φορές είχε βρεθεί το δίλημμα να φύγω ή να μείνω στην Ελλάδα, αλλά πάντα η απάντηση ήταν σχετικά εύκολη, γιατί πολλά πράγματα που είχα στην Ελλάδα ήταν για μένα πιο σημαντικά από ότι μια καλύτερη δουλειά ή καλύτερες συνθήκες ίσως. Τα τελευταία όμως 2,5 χρόνια, όπως γνωρίζουμε όλοι, εισέβαλε πολύ βία μια έννοια στη ζωή μας και στην καθημερινότητά μας, η κρίση που λέμε, άλλες φορές οικονομική, άλλες φορές κοινωνική, άλλες φορές ηθική κρίση. Εκεί λοιπόν που φτάνει σε μια ηλικία που θέλεις να είναι το αποκορύφωμα της καριέρας σου και της προσωπικής σου ζωής, έχοντας προσπαθήσει, έχοντας σπουδάσει, φτάνοντας λοιπόν γύρω στα 30, εκεί ξαφνικά χτυπάει την πόρτα σου αυτό που στην Ελλάδα λέμε κρίση και αρχίζεις και νιώθεις μια απέραντη ανασφάλεια. Αρχίζεις και νιώθεις ότι τα κεκτημένα των τελευταίων σου χρόνων ίσως χαθούν μέσα σε μια νύχτα. Η Μαρία ήρθε πρόσφατα. Ζει στη Γερμανία μόλις 3 μήνες. Ηλεκτρονικός μηχανικός, εργάζεται σε μια πολυεθνική εταιρεία λογισμικού. Ο σύζυγός της ήρθε πρώτος, 6 μήνες νωρίτερα. Ο Νίκος δούλευε 3 χρόνια σε μια ελληνική τράπεζα, έστειλε email με το βιογραφικό του στα γερμανικά ταχυδρομεία και η απάντηση ήταν θετική. Από τη μια χαιρόμουν που κάποιος άνθρωπος εκτίμησε τα προσόντα μου και που υπάρχει και μια εναλλακτική. Από την άλλη, είναι αλλαγή χώρας, είναι αλλαγή παραδόντως κάτι καινούριο, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Είναι ότι είναι η γνωστή σου, η οικογένειά σου, είναι... και λες αξίζει για όλα αυτά να φύγω. Όσο αυτό το δίλημμα είναι σε θεωρητικό, ακαδημαϊκό επίπεδο, είναι μια χαρά. Λες, θέλω να φύγω, θα είναι καλύτερα έξω, θα έχω καλύτερες παροχές κτλ. Όταν όμως σου παρουσιάζεται αυτό το δίλημμα, ξαφνικά παγώνεις. Γιατί δεν είναι εύκολο, δεν είσαι φοιτητής, δεν πας με εισιτήριο επιστροφής. Φεύγεις και δεν ξέρεις πότε θα γυρίσεις. Φεύγεις και δεν ξέρεις τι θα αντιμετωπίσεις. Και φεύγεις και ξέρεις μέσα σου ότι ξεκινά από το 0. Ναι, μπορεί το κίνητρο να είναι μια καλύτερη δουλειά, αλλά όλα τα άλλα ξεκινάνε από το απόλυτο 0. Ζουν στη Βόνη. Οι μισθοί τους είναι πολύ καλύτεροι από ό,τι ήταν στην Ελλάδα, το εργασιακό περιβάλλον πιο αξιοκρατικό και η ζωή καλύτερα οργανωμένη. Δεν γίνεται να μην νοσταλγείς την πατρίδα σου. Δεν γίνεται να μην νοσταλγείς τους ανθρώπους που έχεις αφήσει εκεί, την οικογένειά σου, τους φίλους σου, ακόμη και τα μέρη που σύχναζες. Αυτά είναι πάντα στο μυαλό σου, πάντα να απολύεις τη θάλασσα, τη φωτεινότητα που έχουμε και αναμένεις να πας όσο πιο γρήγορα γίνεται πίσω. Πρέπει να μάθεις να ζήσεις με αυτό. Νομίζω ότι δεν μπορείς να το αποβάλεις και προσωπικά δεν θα ήθελα να το αποβάλω. Είναι το κομμάτι που με συνδέει με την πατρίδα μου. Γέφυρα με την πατρίδα και αντίδοτο καθημερινό στη μοναξιά είναι το διαδίκτυο. Στη Βόνη δημιουργήθηκε ένα ελληνικό γκρουπ στο Facebook. Λέγεται Hellenic Bond. Επειδή όλο και πιο πολλοί νέοι Έλληνες ερχόντουσαν στη Βόνη, αποφασίσαμε ένα βράδυ με το φίλο μου τον Δημήτρη και κάποιους άλλους να κάνουμε το group αυτό ως τοπικό πλέον group της Βόνης. Ο Νίκος Δαρατσιανός, οδοντίατρος, είναι ο administrator του group. Το Hellenic Bond αριθμεί 120 μέλη. Είναι όλοι τους νέοι, γύρω στα 30. Όταν ήρθα εδώ πέρα, όταν πήρα την απόφαση να επιστρέψω, δεν γνώριζα κανέναν. Τελείως τυχαία συνάντησα 2-3 άτομα και αυτός ο μικρός πυρήνας, αυτή η μαγιά, και κυρίως με την απόφαση του σχηματισμού του group του Hellenic Bond, δημιούργησε σαν καταλήτης στην βελτίωση της ποιότητας της καθημερινής μας ζωής. Γιατί εκτός από τη δουλειά και την επιστήμη, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας τους Έλληνες να έχεις μια ποιοτική, κοινωνική, καθημερινή ζωή. Ο Δημήτρης είναι γιατρός. Σπούδασε στην Ελλάδα. Η λίστα αναμονής για να πάρει ειδικότητα ήταν πολύ μακριά.
αποφάσισε να κάνει την ειδικότητά του στο Βερολίνο. Έπειτα επέστρεψε στην Ελλάδα, παντρεύτηκε, ξεκίνησε μια νέα ζωή. Και έπειτα έπεσε στον τοίχο της κρίσης. Είναι αυτό το οποίο αντιλαμβάνεται πολλής νέος κόσμος ως κατάθλιψη υπό την έννοια της έλλειψης οράματος, έλλειψης προοπτικής, έτσι σαν αδιέξοδο. Και το οποίο σίγουρα σε επιβαρύνει και σένα, όσο δηλαδή και αυτάρκης να είσαι ψυχολογικά, σε επιβαρύνει αυτό το ευρύτερο κλίμα και κινδυνεύει να σε παρασύρει. Ο Δημήτρης εργάζεται στην Πανεπιστημιακή Κλινική της Βόνης. Είναι ένας από τους περίπου 3.000 Έλληνες γιατρούς που εργάζονται σήμερα σε γερμανικά νοσοκομεία. Πριν από μερικές ημέρες, το κρατήδιο της Βεσφαλίας Ρινανίας ανακοίνωσε ότι χρειάζεται άλλους 2.500 Έλληνες γιατρούς. Πιστεύω ότι επειδή βασικός πυρήνας της προτεσταντικής ηθικής των Γερμανών είναι η δικαιοσύνη, ότι εφόσον θα καταβάλεις την απαιτούμενη προσπάθεια, θα έχεις και την αντίστοιχη εξέλιξη. Σε αυτό είμαι ακόμα πεπισμένος και πιστεύω στη Γερμανία και εξακολουθώ να επενδύω σε αυτή. Ωστόσο, πολύ φοβάμαι ότι υπάρχει και ένα κλίμα λόγω της οικονομικής κρίσης, ένα κλίμα συσσαγωγικά εκμετάλλευσης, δηλαδή σαν αντιμετώπιση σαν ένα καινούριο επιστημονικό προλεταριάτο, μια ολόκληρη γενιά νέων ανθρώπων που δεν έρχονται πλέον για να δουλέψουν στα εργοστάσια, αλλά στα αντίστοιχα νοσοκομεία, στα αντίστοιχα επιστημονικά κέντρα και ακόμα και από προσωπική εμπειρία διαπιστώνω έναν ποιοτικό μετασχηματισμό τα τελευταία 7 χρόνια. Είναι μια κλασική περίπτωση brain drain, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Αιμορραγεί αυτή τη στιγμή επιστημονικά ο Νότος προς όφελος του Βορρά. Αυτό θα μπορούσε να έχει θετικό αποτέλεσμα εάν η παραμονή αυτή των επιστημόνων ήταν προσωρινή, έπαιρναν δηλαδή μια νέα εξειδίκευση, εμπλούτιζαν τις δυνατότητές τους και επέστρεφαν στην πατρίδα τους. Αλλά φοβούμαι ότι πρόκειται για μια αιμορραγία ανεπιστρεπτή και φαίνεται ότι κανείς δεν είναι σε θέση να την διαχειριστεί. Αυτό είναι το μεγάλο θέμα. Γερμανία, 2012. Το νέο πρόσωπο της μετανάστευσης είναι αυτό. Νέοι, με καλές σπουδές και υψηλή ειδίκευση έρχονται να πάρουν τη θέση που έχουν αφήσει εδώ και 40 χρόνια κάποιοι άλλοι νέοι που εκείνοι έφευγαν από τα χωριά τους με μοναδικό εφόδιο, τα χέρια τους. Ξεκίνησα με ένα βαλιτσάκι κόκκινο καρό μικρό, το θυμάμαι ακόμα μέχρι τελευταίο, το είχα κρατημένο για ενθύμιο και στο άλλο χέρι είχα ένα κασονάκι με ένα τυρκεδάκι τυρί 5 κιλών και ένα τυρκεδάκι λάδι 5 κιλών και κατέβηκα στην κολονία εδώ στο σταθμό. Το 1964 το Μάιο απολύθηκα από το στρατιωτικό και το 13 Ιουνίου το 1964 παντρεύτηκα και πήγαμε, ρωτήσαμε εκεί στο νομό μας, στη Γουμενίτσα, στο Ευρέστος Εργασίας ετώτες, αν έχει αυτά τα ατομική σύμβαση για να έρθω στη Γερμανία. Έχουμε όμως, είπανε. Γραφτήκαμε, αλλά πηγαίναμε κάθε εβδομάδα, ναι, ελάτε, θα τα συστακτοποιήσω. Πέρασαν 3-4 εβδομάδες πολλές, αν είδα ότι δεν μου έδινε αυτή τη σύμβαση. Αποφάσισα κι εγώ να τους δώσω από 1.000 το κάθε συμβόλαιο. 1.000 για μένα, 1.000 για τη σύζυγό μου. Στην Ελλάδα εκείνης της εποχής και για να μεταναστεύσεις ακόμη έπρεπε κάποιον να la δώσεις. Και έπειτα έπρεπε να περάσεις από την Επιτροπή των Γερμανών Γιατρών στην Αθήνα. Ήταν πολύ αυστηρή η γιατρή εκεί. Ένα δόντι μου έλειπε και μου είπα θα πάω να βάλεις το δόντι. Η σύζυγό μου δεν ήξερε ότι είχε βαριά μοιοπία, της βρήκα μοιοπία και της είπα θα πάω να βγάλεις γυαλιά. Και πραγματικά, αλλιώς δεν φεύγεις. Και έπειτα, στη Γερμανία, έπρεπε να αντέχεις τη βαριά δουλειά. Μεροκάματο, 1,5 μάρκο την ημέρα. Ζωή στις εργατικές παράγκες, δίπλα στα εργοστάσια. Όταν ήρθα στην δουλειά εδώ του εργοστασίου, ο πρώτος χρόνος ήταν πολύ βαριά δουλειά. Είχαμε κάτι πριν και μεταξύ τότε οι δουλειές δεν ήταν όπως είναι σήμερα, εύκολες δουλειές όπως είναι τη σήμερα τεχνολογία. Εκείνη την εποχή ήταν πολύ με το χέρι. Πολύ βαριά. Σηκώνουμε κάτι πάγιες χοντρές, κόβαμε διάφορα σχέδια, μας έδινε ο υπεύθυνος και να τα κόψουμε πάνω στο πριόνι. Σχολούσα το βράδυ και τα χέρια μου αυτά δεν μπορούσα να τα κλείσω από την κούραση. Τόσο βαριά δουλειά. Τα λοιπόν μεγάλη. Παρ' όλα αυτά δουλεύουμε πολλές ώρες. Εμάς ήταν ο σκοπός τότε να κοιτάξουμε να βγάλουμε κανένα φράγκο παραπάνω. Εδώ πέρα που ήμασταν στο παλιό εργοστάσιο, είχαμε παράγκες που ήμασταν όλο Έλληνες. Ήμασταν από την Ήπειρο, τότε ήμασταν
40 άτομα, άλλα από τη Μακεδονία, Θεσσαλονίκη κτλ. Άλλα 50 άτομα. Εδώ οι μπαράκες ήταν 3 μπαράκες στις σειρές που υπήρχαν 150 κρεβάτια. Ωραία τι να σου στείλω ξένε μου, αυτούς τα ξένα που σε μωρέ ξένε μου, αυτούς τα ξένα που σε... Στέλναμε στην άλλαγμα κάτω, άλλος αγόραζε κόπεδο, άλλος αγόραζε κάποιο διαμέρισμα. Εκτός αυτό, αλλά αρχές τη δεκαετία του 60 και του 70 ακόμα. Στέλναμε και στους γονείς μας λεφτά, επιταγές κάθε μήνα. Εγώ έστειλα πραγματικά και έχω τις επιταγές, μπορώ να σας δείξω. Έτσι έχω κρατήσει πραγματικά. Έστελνα κάθε μήνα ένα ποσό 50 μάρκα ή 100 μάρκα παραδοσχάρι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι η χώρα μας είναι φτωχή όπως αυτοί μας σερβίρουν την φτωχή. Νομίζω ότι μπορούσαμε να καθίσουμε μέσα στη δική μας τη χώρα και να αξιοποιήσουμε τη χώρα μας. Κανείς Έλληνας δεν θέλει να συνδευτεί και δεν θέλει κανείς να εξυπηρετεί ξανά συμφέροντα. Και δεν δικαιολογώ ότι είμαστε φτωχή χώρα. Έχουν βγάλει νομίζω μια παρόλη, πώς το λένε, ένα παραμύθια ακριβώς αυτοί που μας κυβερνούν για να μας ξεφορτωθούν από πάνω τους. Τα πρώτα χρόνια από το ήρθα το 65 μέχρι το 67 που πήγε Φαντάρος, βέβαια. Ονειρευόμουν το χωριό. Όχι την Ελλάδα, το χωριό ονειρευόμουν. Που εντάξει και το χωριό Ελλάδα είναι. Αυτά που είχα ζήσει εκεί στο χωριό, να πάω στη Βρύση, να πάω με το φίλο στο σχολείο εκεί στην εκκλησία, να πιούμε, να μιλήσουμε, να κάνουμε αυτά, μου λείψανε. Πολύ, πάρα πολύ. Νόμιζαν ότι θα ζήσουν στη Γερμανία λίγα χρόνια, θα μαζέψουν λίγα λεφτά και θα γυρίσουν πίσω. Πολλοί ζουν ακόμη εκεί. Τα στέκια τους, τα ελληνικά σπίτια, τους παλιούς πολιτιστικούς συλλόγους των γερμανικών πόλεων, υποδέχονται τώρα, μετά από μισό αιώνα και κάτι, τους καινούριους. Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας κι εγώ, υδραυλικός ήμουνα, ήδη άνεργος, 0 απολαβές, με κάρτα ανεργίας στον ΟΑΕΔ, αλλά έπρεπε να έχω τα τελευταία 2 χρόνια ένσημα κολλημένα, τα οποία δεν είχα, γιατί δεν δούλευα. Παρακολουθούσα προγράμματα, σεμινάρια από τον ΟΑΕΔ, της επανένταξης κτλ. 0. Πηγαίναμε στον ΟΑΕΔ, μας έλεγαν έπαιρναν αναβολή και ούτω καθεξής. Και έτσι μας ανάγκασε η μάνα πατρίδα να φύγουμε. Ήρθα στις 22 Οκτωβρίου, 11 το βράδυ. Τα ξέχασα το ταξίδι, δεν πρόκειται να το ξεχάσω πραγματικά ποτέ. Γιατί φεύγεις από την πατρίδα σου, αλλά δεν φεύγεις όπως θα ήθελες, όπως ονειρευόσουν πάντα για να πας κάπου καλύτερα. Φεύγεις διωγμένος. Διότι δεν ήταν επιλογή μου, δεν είχα επιλογές να μείνω στην Ελλάδα ή να φύγω. Έτσι το σκεφτόμουν πάντα ότι θα είναι. Η πατρίδα μου ουσιαστικά με κυνήγησε. Μου είπε ότι ναι, χτύπα ξύλο, αν πάθουν κάτι οι γονείς σου, θα μείνεις στον δρόμο, θα πεινάσεις. Οπότε πρέπει να φύγεις. Φύγε. Να συναντάς νέους Έλληνες μετανάστες στη Γερμανία σήμερα είναι ίσως πικρό, αλλά σχεδόν φυσικό. Το παράξενο, το απίστευτο σχεδόν, είναι να συναντάς νέους Έλληνες που έχουν μεταναστεύσει σε μια χώρα που κι αυτή ζει κρίση, λιτότητα, έχει μνημόνιο και τρόικα, όπως η Ιρλανδία. Where's this guy from? Where are you from, kid, with the big camera? Greece. You're from Greece? Tikadis, Greece. Palikala. Efkaristo. Thank you very much. You weren't expecting that anyway. Hello, Greece. How are you? Turn the camera on everybody here. Everybody say hello, Greece. You can say Tikadis. Tikadis, Greece. Palikala. Greek TV. I'm surprised that you Greek people can afford a big camera like that. You tell us all you're poor. Δουβλίνο, βράδυ Παρασκευής. Το περιβάλλον δεν θυμίζει κρίση. Οι pubs στην παλιά πόλη είναι γεμάτες. Κόσμος, μουσική και μπύρα. Όπως πάντα. Σε ένα μπαρ στην Dawson Street, μια παρέα Ελλήνων. Νέοι μετανάστες που έφυγαν από μια χώρα σε κρίση για να βρεθούν σε μια άλλη χώρα σε κρίση. Φεύγοντας από την Ελλάδα, προσπάθησα πάρα πολύ να τη μισήσω. Πάντα θεωρούσα ότι για να φύγω από τον τόπο μου, γιατί τον αγαπώ πάρα πολύ, θα πρέπει να το μισήσω πρώτα. Δεν τα κατάφερα. Δεν βλέπω στο μέλλον, στο εγγύς μέλλον, τον εαυτό μου να γυρίζει πίσω, γιατί δεν βλέπω να έχει αλλάξει και τίποτα.
Έτσι. Αλλά στο μακρινό μέλλον, ίσως ποιος ξέρει, ο νόστος ίσως είναι πιο δυνατός από τις δύσκολες συνθήκες που πιθανώς να αντιμετωπίσω στη χώρα μου. Ο Χάρης βρίσκεται στην Ιρλανδία 3 εβδομάδες. Είναι 32 ετών, μεγάλωσε στα Γιάννενα, σπούδασε βιολόγος. Τελείωσε το διδακτορικό του. Σήμερα είναι μεταδιδακτορικός ερευνητής στο Πανεπιστήμιο του UCD με υποτροφία. Είναι μια κλασική ερώτηση που κάνουν στις συνεντεύξεις αυτές. Πώς βλέπεις τον εαυτό σου σε 5 χρόνια? Εγώ ήμουν σε μια χαλαρή διάθεση, να σας πω την αλήθεια, και τους απάντησα θα μπορούσα να είμαι σερβιτόρος στην Ελλάδα ή επιστήμονας στο εξωτερικό. Το ποσό της υποτροφίας του είναι μεγαλύτερο από το μισθό του καθηγητή του στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο. Και παρότι η κρίση είναι αισθητή στην Ιρλανδία, η ζωή είναι εντυπωσιακά καλύτερη. Είναι χαρακτηριστικό ότι βγαίνοντας από το λεωφορείο, όλοι λένε ευχαριστώ στον οδηγό. Μου έκανε τόσο πολύ εντύπωση. Κατά δεύτερο λόγο, το δημόσιο. Το δημόσιο δουλεύει πιο καλά από τον ιδιωτικό τομέα. Είναι απίστευτο, ιδίως για κάποιον άνθρωπο που έχει μεγαλώσει στην Ελλάδα και έχει ζήσει 32 χρόνια κάτω από γραφειοκρατική δικτατορία. Όταν ήμουν στην Ελλάδα και από ό,τι ξέρω και οι υπόλοιποι φίλοι μου που είναι στην Ελλάδα, αυτό που κάνουν να βρουν δουλειά είναι είτε από γνωστό γνωστού, είτε και πάνε στο ξέμπαρκο και αρχίζουν και χτυπάνε πόρτες σε εργοδότες, πάνε συνεντεύξεις απανωτές και χωρίς βασικά πολύ τύχη, γιατί είναι για μια θέση στη συνέντευξη 400 άτομα και είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Ο Χρήστος είναι 31 ετών. Σπούδασε στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο, έκανε μεταπτυχιακά στην Αγγλία και το 2010, μαζί με τη γυναίκα του, βρέθηκε στην Ιρλανδία. Θυμάμαι ότι υπάρχει ένα δημοφιλές website, ας πούμε, πώς είναι το καριέρα στην Ελλάδα ή κάποια άλλα. Ανέβασα το βιογραφικό μου στο αντίστοιχο website εδώ πέρα. Με το που το ανέβασα Τετάρτη βράδυ, Πέμπτη πρωί χτύπησε το τηλέφωνό μου και με πήραν για συνέντευξη. Ο πρώτος του μισθός ήταν πολύ καλός. Μειώθηκε με την κρίση, αλλά και πάλι ο Χρήστος θεωρεί τον εαυτό του τυχερό. Είμαι Έλληνας, η γυναίκα μου είναι Ελληνίδα, την Ελλάδα την έχω στην καρδιά μου, θέλω να γυρίσω στην Ελλάδα. Μακάρι αυτή η κρίση να τελειώσει γρήγορα, θέλουμε να κάνουμε οικογένεια, έχω το δίλημμα. Τα παιδιά μου θέλουν να μάθουν ελληνικά, θέλουν να μεγαλώσουν Έλληνες. Πέρυσι ήρθαν στο Δουβλίνο περίπου 200 νέοι Έλληνες και Ελληνίδες. Μα πώς γίνεται λοιπόν και η Ιρλανδία της κρίσης και του μνημονίου να μπορεί να προσφέρει δουλειές σε νέους Έλληνες που διώχνει η κρίση από την Ελλάδα? Well, I don't know. Jobs are difficult. Να βρεις δουλειά και εδώ δύσκολο είναι. Από την άλλη όμως, το βιωτικό επίπεδο παραμένει σχετικά υψηλό. Αν λοιπόν είσαι ξένος και δεν είσαι καταχρεωμένος στις τράπεζες, όπως οι περισσότεροι Ιρλανδοί, τότε ναι, η μισθή, ακόμη και στο δημόσιο, είναι πολύ καλή σε σύγκριση με την Ελλάδα ή ακόμη και με τη Γερμανία. Αρκεί να βρεις δουλειά φυσικά. Η Ιρλανδία εξακολουθεί πάντως να βρίσκεται υπό την επιτήρηση της Τρόικα. Το έλλειμμά της είναι στο 8%, με στόχο να φτάσει στο 3%. Πράγμα που σημαίνει ότι επίκειται νέο πακέτο λιτότητας, νέες περικοπές. Η ανεργία είναι 15%. Κάθε χρόνο περίπου 20.000 νέοι Ιρλανδοί φεύγουν για την Αμερική όπως παλιά. Στη θέση τους έρχονται από την Ελλάδα και άλλες χώρες άλλοι νέοι που ψάχνουν στο σμαραγδένιο νησί δουλειά. The Irish economy is characterized by this presence, a very big presence of. Αυτό που χαρακτηρίζει την Ιρλανδική οικονομία είναι η μεγάλη παρουσία ξένων, αμερικανικών κυρίως εταιριών σε τομείς υψηλής τεχνολογίας. Φαρμακευτικές εταιρείες, η Google ή η eBay. Αυτές οι εταιρείες βρίσκονται εδώ κυρίως λόγω της πολύ χαμηλής φορολογίας επί των κερδών και της αγγλικής γλώσσας. Και όταν ζητούν νέους από την Ελλάδα, τη Γαλλία ή τη Γερμανία, αυτοί οι νέοι έρχονται στην Ιρλανδία ευχαρίστως. Στην αρχή ήθελα να μπω στο δημόσιο. Ήταν το όνειρό μου από τη σχολή να γίνω δασκάλα, τα παιδιά της συγκεκριμένης ηλικίας. Αφού τα πράγματα ήρθαν έτσι ξαφνικά, άρχισα να ψάχνω στον ιδιωτικό τομέα, αλλά αφού τα επαγγελματικά δικαιώματα έπεσαν τόσο πολύ, αποφάσισα να πάω στο εξωτερικό και σαν εμπειρία και να δω τι γίνεται και να δω τι μπορώ να κάνω έξω. Έλενα, από το Βόλο, 23 ετών. Σπούδασε στην Πάτρα δημοτική εκπαίδευση. Ήρθε στο Δουβλίνο έτσι, χωρίς δουλειά, χωρίς υποτροφία, είχε απλώς μια φίλη. Στην αρχή ήμασταν καθαριστές και αργότερα
βρήκα πάνω στο επάγγελμα που ήθελα. Σε παιδικό σταθμό δουλεύω, δεν μπορούσα να μπω σε δημοτική εκπαίδευση. Και εδώ τα πράγματα είναι δύσκολα. Δεν είναι ότι και εδώ οι άνθρωποι έχουν δουλειά. Μάλιστα τους έκανε πολύ εντύπωση ότι έχω αλλάξει 3 δουλειές και όταν το είπα αυτό στον αντίστοιχο ΑΕΔ εδώ πέρα, με κοιτάξανε περίεργα ότι πώς κατάφερες και βρήκες 3 δουλειές. Οπότε θεωρώ ότι είναι καθαρά η θέληση. Βασικός μισθός 1.280 ευρώ. Νοικία γκαρσονιέρα 500 ευρώ. Οι Έλληνες που αποφασίσουν να έρθουν τώρα μπορούν να βρουν κάποια δουλειά στην Ιρλανδία και αν κάτι δεν πάει καλά, το κράτος τους φροντίζει. Θα τους δώσει επίδομα ανεργίας, το οποίο δεν είναι μόνο για 1 χρόνο, αλλά είναι επίδομα που τρέχει μέχρι το άτομο αυτό να βρει δουλειά και επίσης τους επιμορφώνει. Η καθηγήτρια πληροφορικής Ελένη Μαγκίνα είναι υπεύθυνη του προγράμματος ανέργων Springboard. Ο ρόλος της είναι να επιμορφώνει τους ανέργους στην ηλεκτρονική τεχνολογία ώστε να αποκτήσουν περισσότερα εφόδια για την αγορά εργασίας. Πέρσι, το 2011, που ήταν και η πρώτη έξοδος από το πρώτο course, την πρώτη χρονιά που έτρεξε, είχαμε 100 άτομα, από τα οποία το 1/3 μέσα στους 2 πρώτους μήνες μετά τη λήξη του προγράμματος βρήκανε δουλειά. Full time στο IT. Και κάτι άλλο να πω, η Ιρλανδία αυτή τη στιγμή δεν έχει ανεργία στο ICT. Οι graduates που έχουμε, οι τελειόφοιτοι του πανεπιστημίου μας, είναι λιγότεροι από τις ανάγκες της αγοράς. Η Ελένη είναι μια Ελληνίδα που βρίσκει δουλειά σε Ιρλανδούς. Βρίσκει και σε Έλληνες καμιά φορά. Ήταν μια ευχάριστη έκπληξη για μένα στην άλλη γραμμή του τηλεφώνου να βρίσκεται Ελληνίδα επικεφαλής σε αυτό το πρόγραμμα. Ο Τάκης Αποστολόπουλος παρακολουθεί το πρόγραμμα της Έλενας. Είναι μια εντελώς ξεχωριστή ιστορία. Σπούδασε Business Administration στην Αγγλία, παντρεύτηκε μια Ιρλανδή συμφοιτήτριά του, έζησε στην Ιρλανδία μερικά χρόνια. Το 2004 επέστρεψε στην πατρίδα ευτυχισμένος, όταν του προσέφεραν τη θέση του διοικητή ενός μικρού περιφερειακού νοσοκομείου. Σε αυτό το μικρό νοσοκομείο των 30 κλινών συνάντησα όλες τις παθογένειες του ελληνικού συστήματος. Συνάντησα κλίκες, συνάντησα διαφθορά, συνάντησα αδιαφορία σε επίπεδο διοίκησης πιο πάνω από μένα, μέχρι και σε επίπεδο Υπουργείου δηλαδή, και αντιμετώπισα έναν αγώνα μόνος μου, ο οποίος έχει σημαδέψει τη ζωή μου. Υπέβαλε την παραίτησή του το 2008. Εργάστηκε διευθυντή σε μια γνωστή εταιρεία αυτοκινήτων. Μετακόμισε μετά την κρίση στο Άργος, στη μικρή οικογενειακή επιχείρηση του πατέρα του. Και όταν κι αυτή ναυάγησε στην ελληνική τρικυμία, επέστρεψε στην Ιρλανδία ως άνεργος. Σήμερα ζει με το επίδομα ανεργίας και ψάχνει για δουλειά. Ευτυχώς για αυτόν, στην Ιρλανδία της κρίσης, το επίδομα ανεργίας το εισπράττεις για πάντα, αρκεί να αποδεικνύεις ότι αναζητάς πράγματι εργασία. Ο Τάκης πάντως δεν μετανιώνει. Αν εγώ καθόμουν σε ένα καφενείο για 4 χρόνια πριν έρθει η κυβέρνηση του Καραμαλή και ξαφνικά κάποιος ερχόταν και με σήκωνε από το καφενείο και μου έλεγε έλα τώρα πήγαινε να διοικήσεις ένα φορέα, δεν νομίζω ότι θα είχα μεγάλες αντιστάσεις να κάνω αυτά που θα μου ζήταγε οποιοδήποτε από αυτούς προκειμένου να κρατήσω τη θέση μου. Και δυστυχώς από ό,τι αντιλήφθηκα, από ό,τι κατάλαβα, αυτές τις θέσεις τις κατέχουν τέτοιοι άνθρωποι ως επιτοπλίστων. Τότε είναι που κατάλαβα κι εγώ ότι δεν ανήκω σε αυτό το χώρο. Οι λόγοι για τους οποίους μεταναστεύουν οι επιστήμονες δεν είναι κυρίως χρηματικοί. Αναζητούν καλή δουλειά η οποία να είναι σχετική με το αντικείμενο το επιστημονικό τους αντικείμενο. Αναζητούν μια δουλειά η οποία να έχει επαγγελματικές προοπτικές. Αναζητούν μια δουλειά η οποία να έχει μια περιγραφή του αντικειμένου με το οποίο θα ασχοληθούν, και θα έλεγα ότι αναζητούν μια δουλειά την οποία θα την πάρουν επειδή το αξίζουν και όχι επειδή οι γονείς τους ή κάποιος κομματικός τους φίλος κλπ. Τους βοηθάει να πάρουν αυτή εδώ τη δουλειά. Στις αρχές του 2011, σύμφωνα με μια έρευνα του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, πάνω από 130.000 Έλληνες επιστήμονες εργάζονταν εκτός Ελλάδος. Ο αριθμός ήταν τεράστιος, σήμερα έχει γίνει ακόμη μεγαλύτερος.
καθηγητές πια του πανεπιστημίου φεύγουν από το πανεπιστήμιο. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν τριετή άδεια άνευ αποδοχών για να πάνε να δουλέψουν στο εξωτερικό, να συμπληρώσουν το εισόδημά τους. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι φεύγουν για μικρότερα χρονικά διαστήματα να διδάξουν, πάλι να συμπληρώσουν το εισόδημά τους, ή ανθρώπους οι οποίοι πηγαίνουν για μια εβδομάδα το μήνα να δουλέψουν σε ερευνητικά προγράμματα για να συμπληρώσουν το εισόδημά τους. Στα αγγλικά αυτό ονομάζεται brain drain, όταν τα καλύτερα μυαλά εγκαταλείπουν μια χώρα. Είναι αυτό ακριβώς που ζει η Ελλάδα σήμερα. Κάποιος ο οποίος γίνεται γιατρός και φτάνει στα 30 του έχοντας περάσει από το Ελληνικό Πανεπιστήμιο και από το νοσοκομείο, ενδεχομένως έχοντας κάνει κάποια ειδικότητα και μετά φεύγει έξω, ουσιαστικά το κόστος της εκπαίδευσής του το έχει πάρει η ελληνική κοινωνία και η οικογένειά του και πάει μετά και δίνει όλο αυτό το κεφάλαιό του στο γερμανικό σύστημα υγείας, το οποίο τον παίρνει δωρεάν. Και αυτό είναι μεγάλη ζημιά για τη χώρα. Δεν βλέπω να έχει κανένα νόημα το να λέμε ότι επιμένουμε δογματικά να μένουμε στην Ελλάδα μόνο και μόνο γιατί μας χρειάζεται η χώρα. Μπορεί κάπου μέσα μου να τους ζηλεύω κιόλας. Πιστεύω όμως ότι και αυτοί κάπου μέσα τους ζηλεύουν που είμαστε εδώ ακόμα. Νομίζω ότι εμείς, προσωπικά σαν συγκρότημα, δεν θα τα καταφέρναμε να δημιουργήσουμε με τον ίδιο τρόπο που δημιουργούμε, αν ήμασταν εκτός Ελλάδα. Δηλαδή αυτό που κάνουμε εμείς και αυτό που κάνουν και πάρα πολλοί, ας πούμε, στην ηλικία μας, στον χώρο της μουσικής, είναι συνδεδεμένο με την Ελλάδα στην κατάσταση στην οποία βρίσκεται. Δεν μπορείς δηλαδή να αποσυνδεθείς, να πας στη Γερμανία και να κάνεις το ίδιο πράγμα. Στο στούντιό τους, στον Κεραμικό, ο Ορέστης και ο Λίσανδρος, δύο νέοι μουσικοί που δημιούργησαν του Imam Baildi, ένα από τα πιο επιτυχημένα νέα μουσικά σχήματα των χρόνων της κρίσης, επιμένουν ελληνικά. Το καλοκαίρι έκαναν μια σειρά συναυλιών στη Γερμανία και άλλες ευρωπαϊκές χώρες με μεγάλη επιτυχία. Διαπίστωσαν ότι κατά κάποιο παράξενο τρόπο η ελληνική κρίση πουλάει. Το ειρωνικό με την όλη υπόθεση είναι, μας έλεγε, ας πούμε, αυτός που μας οργάνωσε το tour στη Γερμανία πέρσι, ότι πρώτη φορά του ήταν τόσο εύκολο να περάσει οτιδήποτε, ας πούμε, δημοσίευμα έχει σχέση να κάνει με το δικό μας tour στον τύπο. Δηλαδή με το που βλέπανε Ελλάδα αμέσως έμεινε στον τύπο. Δηλαδή για κάποιο περίοδο, δηλαδή, η κρίση πουλάει. Αυτό ισχύει. Με το καλό και το κακό τρόπο. Ελλάδα 2012. Για τον έξω κόσμο η Ελλάδα πουλάει. Η κρίση την κάνει ελκυστική. Αλλά ταυτόχρονα για έναν νέο με προσόντα και φιλοδοξίες η χώρα μοιάζει με φυλακή. Μια γενιά ολόκληρη αναρωτιέται να μείνω ή να φύγω. Δεν βλέπω να έχει κανένα νόημα το να λέμε ότι επιμένουμε δογματικά να μένουμε στην Ελλάδα μόνο και μόνο γιατί μας χρειάζεται η χώρα. Η χώρα σίγουρα μπορεί να μας χρειάζεται, αλλά όταν σε χρειάζεται η χώρα πρέπει να παίρνεις και να έχει και ένα αντίκρισμα αυτό. Να παίρνεις και εσύ μια επιβράβευση. Άμα η χώρα δεν σου δίνει τις δυνατότητες να κάνεις αυτό που αγαπάς και αυτό που έχεις σπουδάσει, τότε θεωρώ ότι ουσιαστικά είναι χαμένος χρόνος το να κάθεσαι εδώ και να επιμένεις δογματικά να ψάχνεις για δουλειά εδώ. Ο Γιώργος έχει σπουδάσει μηχανολόγος μηχανικός. Ήθελε πάντα να μείνει στην Ελλάδα και να δουλέψει εδώ. Δεν τα έχει καταφέρει. Σε 2 εβδομάδες φεύγει για την Ελβετία. Δεν έχει βρει ακόμη δουλειά. Αποφάσισε ωστόσο να φύγει. Στην Ελλάδα που αφήνω πίσω κυρίως με φοβίζει η έλλειψη προοπτικής και η αβεβαιότητα. Αυτή τη στιγμή με το υπάρχον πολιτικό κλίμα, με την υπάρχουσα κατάσταση, δεν μπορώ να κάνω καμία εκτίμηση για το πού θα βρίσκεται η Ελλάδα σε 2-3 χρόνια. Σίγουρα με φοβίζει για αυτούς που θα μείνουν πίσω και με φοβίζει και σαν προοπτική για το αν εγώ κάποια στιγμή, αν θα επιβαρύνει μάλλον την απόφασή μου του να γυρίσω κάποια στιγμή μετά από κάποια χρόνια. Γιατί πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού μου έχω ότι μπορεί να φύγω για κάποια χρόνια σε μια ξένη χώρα, αλλά θέλω και να επιστρέψω κάποια στιγμή. Εδώ είναι οι φίλοι μου, εδώ είναι η οικογένειά μου. Να απογοητεύεσαι και να λες δεν γίνεται τίποτα
δεν νομίζω ότι οδηγεί πουθενά. Απ' την άλλη μεριά, το να μην βλέπεις τους κινδύνους και την πραγματικότητα επίσης είναι προβληματικό. Πρέπει να βρίσκεις μια ισορροπία κάθε φορά για το τι επιλέγεις να κάνεις. Άνθρωποι που επιλέξαν να φύγουν και οι οποίοι βρήκανε ένα μοντέλο ζωής πιο σταθερό, πιο φαινομενικά προσεδοφόρο, καλώς το κάνανε, δεν μπορώ να πω τίποτα. Μπορεί κάπου μέσα μου να τους ζηλεύω κιόλας. Πιστεύω όμως ότι και αυτοί κάπου μέσα τους ζηλεύουν που είμαστε εδώ ακόμα. Να μείνω ή να φύγω λοιπόν. Για μια ολόκληρη γενιά το δίλημμα είναι καθημερινό, βασανιστικό. Εξαρτάται τι επιδιώκει κανείς. Αν τον ενδιαφέρει να κάνει μια καριέρα σταθερή που έχει ορατότητα για τα υπόλοιπα 30 χρόνια της ζωής του, είναι δύσκολο να μείνει στην Ελλάδα. Θα πρέπει να φύγει και να πάει σε χώρες όπου υπάρχουν μεγάλες εταιρείες ή μεγάλοι οργανισμοί του δημοσίου που θα του δώσουν την προσδοκία μιας καριέρας. Εδώ στην Ελλάδα η προσδοκία καριέρας με αυτή την έννοια έχει κλείσει για μερικά χρόνια. Αν από την άλλη μεριά θέλει να συμμετάσχει στις μεγάλες αλλαγές που θα γίνουν στην οικονομία τα επόμενα χρόνια και κάποιες από αυτές θα είναι θετικές αλλαγές, τότε πρέπει να μείνει, αλλά πρέπει να έχει ένα αυξημένο αίσθημα περιπέτειας και προοπτικής για να θελήσει να το παλέψει εδώ πέρα. Άμα το δεις αισιόδοξα, μπορείς να δεις ότι άμα εγώ πάω και κάνω πάρα πολύ καλά αυτό το πράγμα που θέλω να κάνω, ίσως ας πούμε σε 5-10 χρόνια να καταφέρω ας πούμε, να κερδίσω τελικά κάτι από αυτό, άμα αλλάξει η κατάσταση και τελικά πάνε όλα καλά. Και νομίζω αυτός είναι ο λόγος που μπορεί να δεις αισιόδοξα, σαν στόχο, να πεις ότι ξεκινάω κάτι καινούριο, επιχειρηματικά σε οποιαδήποτε δουλειά, με σκοπό, επειδή ακριβώς όλες τις δουλειές τώρα υποφέρουν, και επειδή είσαι νέος, έχεις πιο πολλή διάθεση, πιο πολλή ενέργεια ίσως από τους άλλους, να καταφέρεις τελικά να καθιερωθείς ας πούμε, στον χώρο σου. Να μείνω ή να φύγω. Ο Γιώργος, στα 27 του, αποφάσισε φεύγω. Αυτό που αποκομίζω είναι ότι τα πράγματα εκεί είναι καλύτερα και φυσικά στο θέμα των μισθών, αλλά και στο θέμα του πώς σε αντιμετωπίζει ένας εργοδότης σαν εργαζόμενο. Και αυτό ίσως είναι ακόμα πιο σημαντικό για μένα από το πόσο μεγάλος μπορεί να είναι ο μισθός που σε πληρώνουν. Το να νιώθεις ότι αυτό που κάνεις όταν είσαι και εργάζεσαι για κάποιον σε σέβεται, σε εμπιστεύεται και ανταμείβεται ο κόπος σου και η εργασία σου εκεί. Ο Αδάμ και ο Κωστής αντίθετα, δύο νέοι αρχιτέκτονες με καλές σπουδές, αποφάσισαν μένουμε. Έκαναν μάλιστα και μια τρέλα. Διατηρούν στην Αθήνα της κρίσης συνεταιρικό αρχιτεκτονικό γραφείο. Εγώ δεν επιλέγω να μείνω χωρίς να σκέφτομαι το αύριο καθόλου. Ασφαλώς μένω και συνυπολογίζω τις παραμέτρους. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή η πλάστικα γέρνει μακράν προς το να μείνω, μακράν, κυρίως για το ότι δεν μετράω μόνο στον υπολογισμό μου το πόσα λεφτά βγάζω κάθε μήνα. Αλλά μετράω μια πιο συνολική κατάσταση στην οποία παίζει ρόλο οι προσωπικές μου σχέσεις, οι οικογενειακές μου σχέσεις, οι δεσμοί μου με την πόλη, μια πόλη η οποία ας πούμε ο περισσότερος κόσμος δεν βρίσκει κάτι το ιδιαίτερο, αλλά εγώ θεωρώ ότι έχει μια πολύ δυνατή ομορφιά μέσα της, η οποία ομορφιά προέρχεται μέσα από τις ίδιες τις αντιφάσεις. Είναι μια πόλη άγρια, είναι μια πόλη δύσκολη, αλλά η οποία ενσωματώνει την ομορφιά μέσα στις αντιφάσεις της. Έχει πολλές διαστάσεις η επιμονή να μείνει κανείς εδώ πέρα. Το πρώτο είναι προσωπικό, εντάξει, και έχει μια ψυχοκοινωνική διάσταση ας πούμε, ότι πολλοί άνθρωποι δύσκολα μπορούν να απομακρυνθούν από ένα κοινωνικό ιστό το οποίο έχουν πλέξει και έχουν οικοδομήσει στη ζωή τους. Και αυτός ο ιστός, ο κοινωνικός, είναι και επαγγελματικός, είναι και φιλικός, έχει να κάνει και με το οικιστικό περιβάλλον που ζούμε, την Αθήνα, το οποίο το αγαπάμε, το έχουμε πονέσει.
και δεν το αποχωριζόμαστε πάρα πολύ εύκολα. Το δεύτερο είναι μια εμπιστοσύνη στις δημιουργικές και στις παραγωγικές δυνάμεις των νέων εργαζομένων, που θεωρώ ότι μπορούν να χαράξουν μια άλλη ρότα για την εργασία στην Ελλάδα, συλλογικά. Και είναι και μια επιμονή ότι δεν θα το εγκαταλείψουμε. Δεν αποχωριζόμαστε εύκολα αυτό που έχουμε χτίσει και έχουμε ζήσει εδώ πέρα ως τώρα. Να μείνω ή να φύγω. Αν είσαι νέος στην Ελλάδα του 2012, είναι αδύνατο να αποφύγεις κάποια στιγμή τη ζωή σου το ερώτημα. Ας ελπίσουμε ότι το ερώτημα παίρνει ακόμα αισιόδοξες απαντήσεις. Φυσάει κόντρα, φυσάει κόντρα και δεν αντέχω της βολής στη ψυχή. Και εδώ απ' τον τόπο, και εδώ απ' τον τόπο τάζομαι πρόσφυγας και σε καλώ να μου πει. Φυσάει κόντρα σε όλα και ρηγή, τα αγριά πετούμενα δεν βρίσκουν πηγή και να αντέχω της βολής στη ψυχή. Και εδώ απ' τον τόπο πέσει σαν τη φυγή, ρίχνω αλάτι, έλα! Τάζομαι πρόσφυγας και σε καλώ να μου. Πάρ' το πάνω σου και πες μου. Φυσάει κόντρα σε όλα και ρηγή, τα διαβεβημένα δεν βρίσκουν πηγή, δεν αντέχω της βολής στη ψυχή. Και, έλα, έλα! Και εδώ απ' τον τόπο πέσει σαν τη φυγή, ρίχνω αλάτι, τάζομαι πρόσφυγας και σε καλώ να μου βγει. Μπράβο!